κάνω κάτι ωραίο, έτσι λίγο μοντέρνο. Μην είναι. Μπορώ να της κάνω και το μονόπλευρο ακόμα. Θα βήσω μπροστά το μακρύ εδώ. Ωραία, έτσι, θα δω πώς θα το φτιάξω. Το κάνω. Πολύ ωραίο. Σήμερα ήταν η μέρα με τα ωραία. Απλώς καμιά φορά το πιάνω έτσι με κλάμερ πίσω. Ναι. Θα τα φέρω μέχρι εκεί να μπορείτε να τα πιάνετε. Θέλετε να τα πιάνετε. Καμιά φορά το εντάξει, πίσω, ωραία. θα κουσκίτσα πάνω. Ωραία, εντάξει. Όπως όμως εσείς νομίζετε. Ναι, θα τα φτιάξουμε, θα τα κάνουμε. Να είναι εδώ. Ναι. Να δούμε λίγο τα χρωματάκια. Κόκκινο. Εκτός από κόκκινο τι άλλο. Έχουμε κόκκινο, έχουμε μοβ. Έχουμε το γαλλικό, έχουμε ροζάκι απαλό. Θα το πούμε στην κυρία. Το κόκκινο. Κόκκινο. Για δείτε λίγο. Όμως. Ναι, ναι. Όποιο θέλετε εσείς. Ποιος σας αρέσει εσάς. Όποιο σας αρέσει. Αλήθεια λέω. Μαριάννα, τι έγινε, είναι καλά. Η Μαριάννα έφυγε να πάει το γιο της φακτέ. Και είπε ότι θα επιστρέψει. Ναι, όχι, να είναι καλά, εντάξει. Α, να βάλουμε αυτό που είναι λίγο πιο σκούρο. Ναι. Και γαλλικό μπορούμε να κάνουμε. Κυρία Σάντι, αποκτήσατε πολύ πελατεία. Είδατε. Ναι. Δεν σας αφήνουν ούτε να ξεκουραστείτε. Και έχουμε και γαλάζιο. Ναι, σαν έχεις κουραστεί σήμερα. Δεν πειράζει, εντάξει. Τη βλέπω και είναι ευχαριστημένη. Οπότε... Άσυνα. Πού την ευχαριστεί, όπως εσένα το χτένι. Α, σε βάλουν εκεί δεν φεύγει. Σε βλέπω εγώ, δεν κάνεις βήμα. Μόλις σου λέγανε για τα υπόλοιπα, όλο την ψηλιστεύεις. Την κοπάνε. Γι' αυτό σου λέω ότι αυτό το έχεις μέσα σου. Για τα άλλα τα είχες, αλλά αυτό το έχεις μέσα στην ψυχή σου. Το θέλεις πιο πολύ απ' όλα. Αφού κοιτάω τα χτενίσματα από την εποχή του. Εσύ να τα κοιτάζεις και να τα φωτογραφίζεις. Θα σου φέρω Και εγώ θα τα εκτελώ. το DVD. Να τα δείτε. Έγινε. Την εποχή του 29. Έγινε, κατεβάσω και το DVD το δικό μου. Να το δούμε όλοι μαζί. Θα φέρουμε και αυτό το που είναι σε κινηματογράφος. Που φαίνεται σε κινηματογράφο. Τι DVD είναι αυτό. Πώς θα φέρουμε. Είναι της δουλειάς μας. Α, έτσι. Ναι. Θα πούμε ότι ένα απογευματάκι θα το θυσιάσουμε. Να δούμε και αυτά τα χτενίσματα. Α, έχεις βγάλει και DVD έτσι με τα χτενίσματα με τα... Ορίστε, ναι, έχουμε πολλά DVD. Ναι, αλλά επειδή έχουμε πολύ πρακτικό μοντέλο, δεν το θυσιάζω, κατάλαβες. Εκεί που το κάνουμε στα άλλα είναι γιατί δεν έχουμε ζωντανό μοντέλο ναι, και αναγκαζόμαστε να κάνουμε αυτό. Άμα τη γυρίσουμε λίγο προς τα μένα, να πιάνουμε τα δύο. Δεν έχουμε θέμα. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Πολύ ωραία, σου φέρετε λίγο πιο κοντά την κοπέλα. Δεν σε βολεύει? Ναι, μια χαρά. Για να μου φτιάξει και εμένα μια μέρα τα πόδια. Ναι, αύριο. Που θα είναι. Έτσι, το φτιάξουμε. Κυρία Σάντι, αύριο έχετε τα που θα βαφτίσετε, το βαφτιστήρι σας. Ναι, Την Τετάρτη. Την Τετάρτη θα το φτιάξω. Εντάξει. Την Τετάρτη έχετε το βαφτιστήριο αύριο. Αύριο. Την Τετάρτη, άρα Οπότε την Τετάρτη. θα έρθετε αύριο δηλαδή. Αύριο θα έρθω. Α, και πότε βαφτίζετε το μικρό? Την Τετάρτη. Α, έχουμε το βαφτιστηράκι μας. Την Τετάρτη, μπράβο. Οπότε εντάξει. Οπότε αύριο όμως με το που θα έρθεις θα κάνεις τα πόδια σου. Ευχαριστώ. Τίποτα, αγάπη μου.
Βεβαίως το φέρνω αύριο. Okay. Οπότε είσαστε... Ναι. Εσείς κυρία Ξένια, είστε στην πρώτη γραμμή. Αλλά είμαστε εδώ στο κούρεμα τώρα. Θέλετε να το θυσιάσετε. Εγώ λέω καλύτερα αύριο. Έχουμε ωραία δουλειά εδώ. Τότε θα καθίσω δίπλα εδώ στην Ιωάννα μας. Ναι, ναι. Να δω το αυτό, παρόλο Ναι, που ναι. το κάνω και εγώ πολύ συχνά αυτό. Βέβαια. Καλά θα κάνετε. Ένα σκαμπό σας παρακαλώ δώστε Έχει στην από εδώ. κυρία. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα ψηλώσω και λιγάκι. Όχι, Να στο ναι. παίξω κι εγώ λικόπουλο. Εντάξει. Έχει από εδώ δίπλα σκαμπό. Για να σου πω, Παρακαλώ, το βλέπω καλά. είτε το θέλετε κυρία Σάντι, είτε το θέλετε μόνο λικόπουλο εδώ το βιβλίο. Σας το λέω εκ των προτέρων. Αλλιώς δεν επιβιώνεις. Γι' αυτό και εμείς γίναμε λικόπουλα. Αυτό είναι το καρέ στην ίδια γραμμή. Είναι το καρέ με μύτες μπροστά. Γιατί η κοπέλα μου είπε ότι θέλει και εδώ κάποιος να το πιάνει. Και περιορίστηκα στο να μπορεί και να το πιάνει. Γιατί το πάω εδώ πάνω, πώς θα το πιάσει. Θα έχει θέμα. Οπότε είμαστε... Τι θέλετε να μου κοντίνετε? Όχι, όχι, το πήγα εκεί που έπρεπε. Δεν πειράζει. Όχι, όχι, μάνα μου, το πήγα εγώ εκεί που πρέπει να είναι. Πρέπει να δείξετε. Ναι, το πήγα εγώ εκεί που πρέπει. Πάλι το μέσα. Καλή γυαλιά. Καλή γυαλιά. Ναι, ναι, πολύ ωραίο. Μπράβο, μάνα. Ωραίο, κλασικό, ωραίο. Πολύ ωραίο. Ναι. Κλασικό, πολύ ωραίο. Ναι. Μαρία, πού βρίσκεσαι? Και θα μου το χτενίσει να δούμε πώς να το πέσει εδώ, πώς να πείτε έτσι. Εντάξει. Γιατί εγώ θα το πάρω κι άλλο. Απλώς θέλω να το τσεκάρω λίγο στο πρόσωπο πώς θα μου βρει. Κάθε μία έχει την ώρα της και εδώ. Ναι, μπορεί να μεσημέρι. Πάνω, δει. Ναι. Κάθε μία έχει την ώρα της ακριβώς. Μια χαρά είμαστε. Πολύ ωραία. Πάντα η ομάδα σας Ναι. είναι. Ναι. Ωραία είναι εδώ. Βγάλτε μου αυτό και βγάλτε μου αυτό μέσα. Γεια σας. Τι κάνεις αγάπη μου? Εγώ είμαι καλά, εσύ. Δόξα το μεγαλοδύναμο. Γεια, Ζελά. Όλοι μια χαρά. Δόξα τω Θεώ μάται μου. Πολύ καλά, Όλα, όλα. Χαίρομαι. Και εγώ για σας. Και εσείς να είστε καλά. Όλος ο κόσμος αγάπη μου, όλος ο κόσμος. Συγγνώμη. Δηλαδή αυτό που κάνεις τώρα, είπαμε να το κάνουμε σε συντάκια μικρά, Εγώ τις έχω όλα, ό,τι είναι. Τα έχεις μπορεί να... Ό,τι έχω τραβήξει τις έχω. Ναι. Οπότε άμα φέρω το DVD μπορούμε να τα βάλουμε. Εγώ δεν μπορώ, εγώ σε ένα στικάκι μπορώ να τα περάσω, από εκεί και πέρα. Πέρα τα σε ένα στικάκι να τις τα φέρεις όμως. Δηλαδή. Ναι, αυτά ναι. Βάλτε το μέσα αυτό και Ορίστε. βγάλτε το άλλο. Πολύ ωραία. Όχι. Λέω αν μου τα κάνει στικάκια Ένα στικάκι μετά- που σας τα κάνει και μετά τα φτιάχνετε εσείς. και μετά τα φτιάχνουμε. Να τα έχουμε να τα βάζουμε εκεί σε αυτό το μεγάλο που λέμε. Να τα βλέπουν τα παιδιά. Να τα θυμόμαστε ξανά. Ξέρεις, είναι πολύ ωραίο αυτό, όπως θυμόμαστε τις κοτσίδες. Ναι, Τσουκ, τη βάζουμε στην το βλέπουμε. γαλλική. Ναι. Βλέπετε τι κάνω. Το φέρνω με μύτες, παιδιά.
Καλό σας βράδυ, καλή Στο καλό, στο καλό, Καλό μάλλον. βράδυ. Μπουφάν δεν είχες. Μπουφάν, μήπως το Όχι, ξέχασες. δεν Α, εντάξει. Το κόσμο είσαι κοντά, Δεν πλαπάω. Στο καλό, μάλλον. Είναι το όγκο. Συγγνώμη, βλέπω Κατερίνα. Ναι. Δεν πειράζει, να τελείξει με αυτό. Να δώσω ένα το πάνω, να στεγνίσει το πρόσωπο. Θα είναι το αύριο η κοπέλα. Την Παρασκευή θα έχει. Την Παρασκευή, εντάξει. Απλώς σας το λέω για να το... Εντάξει, κράτα εσύ αυτό. Επειδή εμένα είναι μόνο... Είναι μόνο χρυσό. Εντάξει. Κράτα εσύ αυτό τώρα για να κάνεις τη δουλειά. Ναι, αγάπη μου, θα το κρατήσω. Απλώς σας ενημερώνω. Εντάξει, μπερδευτήκαν οι πενσούλες. Την Παρασκευή που θα έρθει. Ναι, στο θα μάθουμε. Μαγαζίνο. Εντάξει. Ναι. Θα είστε εδώ, δεν θα είστε την Παρασκευή. Βέβαια. Κάθε μέρα είμαι εγώ εδώ. Εδώ είναι κάθε μέρα, κυρία Σάντι. Εδώ μας έχει γίνει αητός, δεν τη βλέπεις. Είναι πολύ Αητός. Κυρία Σάντι μας έγινε αητός. Θα ανοίξει στοιχείο το δικό της μαγαζί. Ναι. Θα το ανοίξει. Και καλά θα κάνει. Εκεί που λέει να το ανοίξει είναι πάρα πολύ ωραία μέρος και έχει πάρα πολύ δουλειά. Όπως η κυρία στην Αίγαινα. Ξέρεις τι δουλειά κάνουν, έχουν πάρα πολύ δουλειά. Όχι στην Αίγαινα, στη Σαλαμίνα. Μου παίρνει τηλέφωνο και μου λέει ότι γίνεται πάρα πολύ δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Ναι. Αυτό είναι το ψάρι του κρέματος, δεν είναι διαβάνω. Αυτό ναι, ναι. Αλλά το φέρνω, βλέπετε. Ναι. Κάνω κόλπο. Ναι. Για να μου δώσει εδώ αυτό το πράγμα εδώ. Θα δώσει όγκο πάνω και πιο κάτω θα είναι Ναι, μέλιτες. ναι. Ωραία. Γιατί είναι το πρόσωπο. Ναι, ναι. Ναι. Λίτσες. Δικό μου είναι. Δικό μου. Όχι, όχι, είναι εδώ. Η κυρία ξένησε. Εντάξει. Ωραία, ωραία. Ωραία, όπως θέλετε. Πάντως και εγώ είχα τέτοιο θόρυβο. Θα αλλάξει. Το έχετε αλλάξει. Ναι. Εντάξει, έτσι, κάπως έτσι να είναι. Εντάξει, εγώ δεν λέω για το μαύρος, για... Όχι, όχι, δεν με πειράζει. Αυτό μόνο το σημείο. Δεν με πειράζει. Ναι, αυτό θα πάρουν πιο χαμηλή. Βάλτε το μέσα. Αλλά Μάρια, προχωρά. Να. Προχωράμε. Ναι. Θα το δείτε τώρα και τελειωμένο. Παιδιά. Και το χρώμα μου αρέσει.